Επιστρέψαμε λοιπόν 1 η ώρα το μεσημέρι ακριβώς, Σάββατο στο Μες στην Καλιχαρά και όπως ξέρετε κάθε Σαββατοκύριακο, εδώ και λίγο καιρό, αυτή η εκπομπή έχει ξεκινήσει μία στήλη με σκοπό να βοηθήσει όσα περισσότερα αδέσποτα ζωάκια μπορεί να βρούνε στέγη, να βρούνε σπίτι και να βρούνε αγάπη. Λοιπόν, εμείς σαν εκπομπή αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να παρέχουμε στα αδέσποτα για 6 μήνες ιατρική περίθαλψη δωρεάν και την τροφή τους δωρεάν, έτσι ούτως ώστε εσείς να έχετε λιγότερες έννοιες και να είσαστε απερίσπαστοι να τους δώσετε την αγάπη σας και το σπιτικό σας. Μαζί μας είναι η Δήμητρα, καλώς όρισες, από την Φιλοζωική Στέγη Κερατέας. Φιλοζωικό Σωματείο Κερατέας. Φιλοζωικό Σωματείο Κερατέας, πολύ σωστά. Και μας έχει φέρει 2 αξιολάτρευτα θηλυκά κουταβάκια. Εγώ στην αγκαλιά μου έχω τη Βαλέρια. Βαλέρια παιχνιδιάρα. Η Βαλέρια είναι, δεν μπορώ να σπεράσω. Και εγώ τη Μελίνα. Και η Κωνσταντίνα έχει τη Μελίνα. Η Μελίνα έχει πράσινα μάτια. Η Μελίνα έχει πράσινα μάτια. Σαν της Νονάς. Έχουν άλλο χαρακτήρα εντωμεταξύ. Η Βαλέρια δεν έχει σταματήσει να παίζει από την ώρα που ήρθε. Είναι παιχνιδιάρα, κάθεται, σηκώνεται. Η Μελίνα είναι πιο ήσυχη, πιο τρυφερή, πιο είναι συναισθαλμένη. Είναι συναισθαλμένη. Πιάσει λίγο καλύτερα γιατί φουσκείται από όπως κάθε. Δήμητρα, πες μας, τα σκυλάκια αυτά γεννήθηκαν, είναι 2 μηνών? Είναι 2 μηνών, 60 ημερών. Βασικά είναι αδέσποτα τελείως, έχουν γεννηθεί από μία μανούλα η οποία έχει βρεθεί σε μία παραλία και εκτός από αυτά τα 2 αυτή η μανούλα έχει ακόμα 4 κουταβάκια, τα οποία είναι περίπου έτσι ίδια. Ναι. Έχουν κάνει το πρώτο τους εμβόλιο και βασικά όπως και όλα τα άλλα αδέσποτα ζητάνε σπιτάκι. Πόσο μηνών είναι? 2 μηνών. Ζητάνε σπιτάκι. Λοιπόν, το τηλέφωνο μας το βλέπετε, 212-212-49-99. Θέλουμε να τηλεφωνήσετε, να αφήσετε τα στοιχεία σας. Η Δήμητρα θα επικοινωνήσει με όλους όσους ενδιαφέρονται για τη Βαλέρια και τη Μελίνα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε δεν είναι τόσο απλό. Δηλαδή, όποιος πάρει τηλέφωνο λέει: εγώ θα πάρω τη Μελίνα και άντε σας το δώσαμε. Γιατί πρέπει να ξέρει η Δήμητρα σε ποιον θα πάνε τα σκυλάκια και να μην καταλήξουν τα σκυλάκια αυτά μετά από 2 μήνες πάλι στον δρόμο. Όχι, παιδιά, προς Θεού μην το κάνετε. Αυτό μας νοιάζει. Γιατί όλοι ενθουσιαζόμαστε, λέμε τι όμορφο είναι αυτό. Τι μέγεθος, δηλαδή πόσο μεγάλη θα γίνουν ένα μεσαίο μέγεθος, μεσαίο εμείς εννοούμε μέχρι 20 κιλά. Είναι μία ματσοπανοσκυλάκια. Η Μελίνα έχει και από γέννα κομμένη ουρίτσα, με πράσινα ματάκια. Ναι. Από γέννα κομμένη ουρίτσα. Ναι, έχει γεννηθεί έτσι, με κομμένη ουρίτσα. Αυτό που θέλω να συζητήσουμε σήμερα μαζί σου, Δήμητρα, είναι το εξής, και αυτό που λέγαμε και από την αρχή της εκπομπής. Αν κάποιος βρει στο δρόμο του ένα αδέσποτο ζωάκι και το βρει, ας πούμε, χτυπημένο. Εμένα μου έχει τύχει αυτό. Ευτυχώς ήμουνα στην Ηλιούπολη σε έναν δρόμο που υπήρχε περίπτωση, υπήρχε τηλέφωνο και ήξερα τι μπορούσα να κάνω. Βρήκαμε αμέσως κτηνίατρο και ήρθε και το βοηθήσαμε. Ήταν ένα χτυπημένο pitbull και μπορέσαμε και το βοηθήσαμε και το σώσαμε. Τι πρέπει να κάνει αυτός ο άνθρωπος? Βασικά το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να προφυλάξουμε το ζώο από ένα δεύτερο χτύπημα αυτοκινήτου. Βέβαια. Με κάποια ειδική σήμανση να βάλουμε στο δρόμο, έτσι ώστε να μην κινδυνεύσει ξανά το ζώο και να μην κινδυνεύσουμε κι εμείς οι ίδιοι που θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε το ζώο. Το δεύτερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε και σίγουρα πρέπει να κάνουμε είναι, επειδή εμείς δεν είμαστε αρμόδιοι, να πάρουμε κάποιο τηλέφωνο ενός κτηνίατρου, κάποιου κτηνιατρικού κέντρου, να βρούμε τέλος πάντων όπως μπορούμε το νούμερο του γιατρού για να έρθει εκείνος να μετακινήσει το ζώο. Προσωρινά μετακινούμε το ζώο χωρίς να το ταλαιπωρήσουμε πολύ, χωρίς να μετακινήσουμε πολύ τη σπονδυλική του στήλη ή τον αυχένα του. Αν έχουμε κάτι στο αυτοκίνητό μας, κάποιο ρούχο ή οτιδήποτε, το κρατάμε ζεστό για την περίπτωση που έχει αρχίσει να έχει μια εσωτερική αιμορραγία για την υποθερμία και να μην είναι το ζώο σε διέγερση. Γιατί αρχίζει εκείνη την ώρα να τον ενοχλεί το φως, αρχίζουν όλα αυτά να τον ενοχλούν επειδή είναι χτυπημένο. Τώρα σε μια περίπτωση που βλέπουμε ότι έχει μια αιμορραγία σε κάποιο σημείο στο χεράκι του, στο ποδαράκι του, αν έχουμε κάτι από ένα ύφασμα, ναι, το δένουμε. Αν μπορούμε το δένουμε πάνω στην πληγή ή καλό είναι 2 δάχτυλα πιο πάνω για να σταματήσει.
Και αν δεν έχουμε τη δυνατότητα να έρθει γρήγορα ένας κτηνίατρος, πάνω στη μισή ώρα το ανοίγουμε αυτό για να μπορέσει να γίνει κυκλοφορία. Αν δεν είναι χτυπημένο λοιπόν τώρα το ζωάκι και απλά το βρούμε και αισθανθούμε ότι έχει ανάγκη, δηλαδή και θέλουμε να αποφύγουμε να το αφήσουμε στο δρόμο για να μην το χτυπήσει κάποιο αυτοκίνητο. Το παίρνουμε λοιπόν σπίτι. Το παίρνουμε στο σπίτι, όσο πιο προσεκτικά μπορούμε. Συνεχίζουμε να το κρατάμε ζεστό, αλλά το πρώτο πράγμα που θα πρέπει και πάλι να κάνουμε είναι όσο πιο άμεσα γίνεται, αν είναι χτυπημένο, να πάει στον κτηνίατρο. Δεν είναι δηλαδή. Εμείς απλά προσπαθούμε να το κρατάμε ακίνητο και ζεστό. Ναι. Δεν μπορούμε να παρέχουμε πολλά πράγματα σε ένα χτυπημένο ζώο. Ναι. Και σίγουρα φαντάζομαι ότι οι πρώτες ώρες με ένα ζωάκι το οποίο το έχουμε βρει στο δρόμο είναι να νιώσει ασφαλές, να νιώσει ασφάλεια, να σταματήσει να φοβάται, γιατί ένα ζωάκι το οποίο έχει βρεθεί πολλές ώρες στο δρόμο δεν ξέρετε και σε τι συνθήκες μπορεί να έχει βρεθεί και αν το έχουν χτυπήσει, αν το έχουν κλωτσίσει. Καμιά φορά εμείς οι άνθρωποι γινόμαστε απάνθρωποι. Έτσι δεν είναι, με τα ζώα, και ένα ζωάκι μπορεί να έχει ταλαιπωρηθεί και να έχει υποστεί πολλά πράγματα. Λοιπόν, η Βαλέρια και η Μελίνα, σας τις δείχνουμε μια ακόμα φορά. Είναι δύο κουκλίτσες οι οποίες περιμένουν εσάς να τους δώσετε αγάπη και στοργή. Το Μες στην Καλή Χαρά προσφέρει τροφή και ιατρική περίθαλψη για 6 μήνες. 2-12-2-12-49-99. Είναι δύο κούκλες πραγματικά και περιμένουν από εσάς να τους δώσετε σπιτάκι, αγκαλίτσα και θα γίνουν, πιστέψτε μας, οι καλύτερες σας φίλες. Παρέα για σας, για τα παιδιά σας, για την οικογένειά σας. Δήμητρα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε όλους τους συντελεστές της εκπομπής. Και θέλω να πω και ένα ευχαριστώ σε όλα τα μέλη μας και τους εθελοντές μας που μας βοηθάνε και μας στηρίζουν αυτή τη στιγμή. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό που κάνετε. Γιατί η δική μας περιοχή δεν έχει καταφύγιο, δεν έχει χώρο περισυλλογής και ό,τι βρίσκεται και ό,τι κάνουμε είναι όλα τα ζώα έξω στον δρόμο. Το κάνουμε μόνοι μας. Είμαστε δίπλα σας. Σε ό,τι μπορούμε να φανούμε χρήσιμοι, η εκπομπή μας είναι στη διάθεσή σας. Πραγματικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.